Τάκη, τι βρήκες εκεί μέσα? Ήρθατε, δόξα τω Θεώ. Δεν μπορώ να σε εξηγήσω τώρα. Πάμε γρήγορα στο αρχηγείο και σας τα λέω στον δρόμο. Πάμε. Εσύ πότε πρόλαβες κι άλλαξες? Κάνε τελευταίο επεισόδιο με τα τζιν, τσάγμουνα. Πρέπει να πάμε γρήγορα στην πλατεία των Λιωσίων. Πρέπει να βρούμε ποιος τον βοηθάει όμως γρήγορα. Δεν μπορούμε να ψάχνουμε έναν τους ανθρώπους. Σίγουρα είναι Δήμητρα, δεν έφταιγα. Ουδέποτε τη συμπάθησα. Λες κυρία Τσόχα, Λέω. Τάκη, μας έχει έρθει ένα βίντεο από τον Ρόμπερτ Λάνκτον. Ποιος είναι αυτός? Καλά μωρή, είσαι τρελή. Δεν ξέρεις ποιος έλυσε τον γρίφο του κώδικα Νταβίντσι? Ιλουμινάτι. Όχι. Πήγε στην άκρη να δω. Κάτσε να το δεις νομίζω. Α, αυτός ο παπάρας. Φίλε μου, Τάκης Ελικόπτερος. Έχω λάβει αυτό το μήνυμα που μου έχει στείλει και ζητάς τη βοήθειά μου τόσο καιρό με αυτόν τον περίεργο δολοφόνο που έχετε εκεί στο Ήλιον. Θέλω να σου πω ότι βρήκα κάποια στοιχεία και για τη γυναίκα που μου είχε στείλει, τη Δήμητρα Ανέφτεγα. Και από ό,τι καταλαβαίνω, δεν υπάρχει και μεγάλη σχέση με τους φόνους. Όπως σου δείχνω και εδώ, στο επόμενο υπόμνημα που σου έχω στείλει, θα καταλάβεις καλύτερα. Ορίστε, κοίτα. Όπως ξέρεις, εγώ ασχολούμαι με την σημειολογία. Έχουμε εδώ Δήμητρα Ανέφτεγα. Εάν κόψουμε αυτό εδώ το μικρούλι κομμάτι το ήμητρα και βάλουμε μία τελεία δίπλα στο δέλτα, γίνεται δέλτα Ανέφτεγα. Αφού λοιπόν έχουμε εδώ το δέλτα Ανέφτεγα, εάν το προχωρήσουμε λίγο, γίνεται δεν έφτεγα. Ορίστε λοιπόν, δεν έφταιγε το κορίτσι, Τάκης. Πω! Μαλακίες έκανα τόσο καιρό. Άντε, τώρα ποιος ζητάει συγγνώμη? Ναι. Τάκης Ελικόπτερος εδώ. Και τι θέλετε πάλι? Μίλησα με έναν ειδικό σημειολόγο και μου είπε ότι τελικά δεν φταίς. Τι σας είπε? Ότι δεν φταίς εσύ, λέμε. Είδατε εγώ δεν έφταιγα. Και πού θες να το ξέρω εγώ, μωρή άχρηστη? Αφού είχα άλοθη κάθε φορά. Άστα διάλο, μωρή, που είχες και άλοθη. Να σας πω, θα σας κάνω μήνυση. Σε ποιο θα κάνεις μήνυση, μωρή? Έτσι και σε βρω θα σε... Το κλείσε γάμο, το κερατό της γάμο. Πάμε, βούπι μου. Πηγαίνετε γρήγορα στο αυτοκίνητο, πρέπει να φύγουμε οπωσδήποτε. Θα βρούμε εκεί τι θα κάνουμε. Τάκη, είναι κάποιος έξω, θέλει να σε δει πηγόντος, λέει. Δεν γίνεται, τώρα πρέπει να φύγουμε, είσαι σοβαρή. Μα πρέπει να σε δει, λέει, είναι ανάγκη. Ποιος είναι? Ο Δημοσθένης Πούρος. Ο Πούρος, ο αρχιμαφιόζος. Ναι. Φέρ' το γρήγορα μέσα. Άντε να δούμε τώρα τι θέλει κι αυτός. Όπα. Εδώ είμαστε Έλληνες. Δεν ακούμε τη διακλαμάτσιμπαλα. Και θέλω να έρθω να σ' Αυτό είναι. Δώσε. Τι τρέχει, πουρε? Στη φιλαράκι, ήρθα κάτι να σου πω, που σημαίνει στην πιάτσα τώρα τελευταία και εδώ που θέλω καθόλου. Τι θες να πεις δηλαδή? Το τζινάκι, το ξέρεις το τζινάκι? Ναι. Αυτό που δουλεύει στο μπαρ. Στην έπαιρνε πολύ άσχημα, μεγάλε. Τι εννοείς? Είναι αυτή που βοηθά το δολοφόνο. Και εγώ επειδή δεν τα γουστάω όλα αυτά, δεν γουστάω όλες τις χαφιέτες σαν τη μούρη της, ήρθα να σου το πω για να τσιμπήσεις. Φεύγω αμέσως. Τρέχα! Και πού είσαι αγαπούλα! Γεια στους! Να το πουλάκι μου. Είχε δίκιο τελικά το medium, κύριε Ελικόπτερο. Πάμε γρήγορα να την παρακολουθήσουμε να δούμε πού πάει. Πώς το διάλειμμα είναι κόφτον, Πάει να πάρει τσιγάρα. Πάλι, καρκινιάρα. Όλα γίνονται σύμφωνα με το σχέδιο. Εσύ έκανες αυτό που είπαμε. Όλα είναι εντάξει. Πίσω μου είναι. Με παρακολουθούν τόση ώρα, τους είδα. Ωραία, συνεχίζουμε όπως έχει. Ωραία. Εκεί μέσα μπήκε, πάμε γρήγορα.
θα κάνουμε τώρα? Θα ψάξουμε να βρούμε το γραφείο μου, αυτά θα κάνουμε. Σωθήκαμε. Τι είναι αυτό? Δεν είναι παιδιά. Αφήστε το κοιτά την μπάλα, μπορεί να έχει σκόνια πάνω σου. Πάμε να βρούμε το γραφείο μου. Αχ, θέλει πάλι αυτό το κουκλάκι, δεν είναι υπόλοιποι. Τι είναι εδώ πέρα? Ποια σκοτεινή δύναμη με οδήγησε εδώ μέσα? Βοήθεια! Βοήθεια! Ναι! Όχι! Είναι ψέματα! Θέλεις να με πάρουν φυλάκι, το απειλείσαι? Όχι, όχι, αλλά δεν ήμουν εγώ, δεν ήμουν εγώ. Κάτσε το χείλη, και ξέρω τι τσουτσού είσαι. Εσύ το κάνεις. Σίγουρα δεν είναι αλήθεια. Το ήξερα. Δεν το πιστεύω. Κυρία Βούλα, μ' ακούτε? Τάκη! Εγώ είμαι απ' έξω, είμαστε, θα σας βοηθήσουμε, κάπως θα βρω. Τάκη, Τάκη, δεν γίνεται να σωθώ. Μη λέτε βλακίες, κυρία Βούλα μου, σας Τάκη, το ξέρω, θα πεθάνω, όμως πριν πεθάνω πρέπει να μ' ακούσεις. πείτε μου, τι θέλετε. Τάκη, τόσο καιρό είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Γι' αυτό μιλούσα πολύ, θέλω να κερδίσω χρόνο μαζί σου. Σ' αγαπάω, Τάκη, δεν μπορώ να ζήσω μακριά σου και τώρα πεθαίνω και ζεις απ' έξω. Ποια λέτε αυτά? Τάκη, σ' αγαπάω, Τάκη, τουλάχιστον να ξέρω ότι πριν χάσω τη ζωή μου, εξομολογήθηκα, Τάκη. Τάκη, φύγε και προσπάθησε να σωθείς. Όχι! Αντίο! Πάει κυρία Τσόχα, πάει, τι χάσαμε. Ήτανε πολύ λογού, αλλά δεν τσάξετε τέτοιο τέλος. Τι θα κάνουμε εδώ, όλο πόρτες, τι είναι αυτό το μέρος. Αχ, πάει, θα πεθάνουμε όλοι. Σας το λέω, θα πεθάνουμε όλοι εδώ πέρα. Έλα, βρε, Αναστασία, ηρέμησε τώρα, εσύ τα λες αυτά που είσαι και ηλίθια. Τώρα, πού είμαστε? Νίκη, πού είναι η Νίκη? Νίκη, περίμενε εδώ. Νίκη! Τι έγινε, πού είμαι? Είμαι μόνη μου εδώ. Νίκη, κόφτανε. Τόσο καιρό καπνίζεις σαν εξάτμιση από ντάτσουν. Ήρθε η ώρα να πληρώσεις παλιοχαμούρα. Δεν έχεις ακούσει ότι το κάπνισμα σκοτώνει? Ή νόμιζες ότι θα τη γλίτωνες παλιοφακλάνα? Ήρθε ο καιρός να πάρουν εκδίκηση όλοι όσοι έχεις μπαφιάσει με την κάπνα σου. Πάτα, μωρή άρρωστη. Νίκη! Νίκη! Τι έγινε, Νίκη? Μίλα μου! Τάκη, θέλω να σου εξομολογηθώ κάτι. Πες μου, τι? Είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Νίκη! Νίκη! Τι φωνάζεις ρε μαλάκα! Επειδή έκανα πάμε να πει ότι πέθανα. Α, ωραία. Όχι! Όχι! Θα σε βιάσω! Άχι τα πιάνω πάλι από τους γραμμένα είναι. Αναστασία πρίξα. Τόσο καιρό μας έχεις πρίξει με τη βλακεία σου. Πέσε την σόφα. Αναστασία, η Νίκη! Τι έγινε? Τι έγινε εδώ κι εσύ? Τι? Τάκη, πρέπει να σου εξομολογηθώ κάτι. Είμαι ερωτευμένη μαζί σου.
Αναθεμάσαι. Ό,τι γίνεται εσύ μπροστά είσαι. Σου αρέσει η καφαλιού μαλακία στο στο διάλειμμα τόση ώρα. Το ευχαριστήθηκα τουλάχιστον. Τώρα πρέπει να βρω αυτόν. Ταγί, Πού ξέρεις το όνομά μου? είναι πολλά που δεν ξέρεις. Τόσο καιρό, ήθελα τερμένος μαζί σου. Στο διάλειμμα! Τζίνα, γιατί τα έκανες αυτά, Τζίνα? Εγώ σε είχα δικό μου άνθρωπο. Ερχόμουν κάθε μέρα στο μπαρ, μιλάγαμε. Γιατί βοηθάς αυτόν? Άκου να δεις λίγο, παιδε. Εγώ είμαι μια γυναίκα που της αρέσουν οι κίνδυνοι και οι εντάσεις. Δεν μπορούσα πλέον να είμαι μια απλή bar woman. Κάτι έπρεπε να κάνω και στον ελεύθερο χρόνο. Και σκότωνες αθώους ανθρώπους με αυτόν τον αλήτη? Ναι. Τότε λοιπόν δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Εντάξει, ας πεθάνει για κάποιος φυσιολογικά. Τάκη, πρέπει κάτι να σου πω. Ξέρω, είσαι ερωτευμένη μαζί μου, μα αγαπάς πάρα πολύ την πρώτη στιγμή που με είδες και θέλεις να μου το πεις τώρα γιατί μας το είπαν κι άλλοι. Εντάξει, ξέρω. Όχι, γιατί να σου πω κάτι τέτοιο. Απλά τα παντελόνια σου είναι ανοιχτά. Οχ. Να είσαι καλά. Δεν θα είσαι, αλλά... Εσύ, ποιο περίμενες, τον Άγιο Βασίλη? Του λείπουνε τα αστεία. Μάκια απόψε. Σωστά, και μου μείνει ακόμα ένας. Εσύ. Ήρθε λοιπόν η ώρα σου. Νομίζω ότι ελικόπτερος θα τρομάξει με αυτές τις βλακίες. Μπα, έχεις κι εσύ. Θα δούμε τώρα τι θα κάνεις. Θα κάνω αυτό! Δεν φάγες τζατζίκι βρωμένο σκουλίκι Και σκορδαλιά! Καλά, το έχω θακώσει εδώ έξω. Εσύ καλά θα έχεις τα γάντια. Πάμε πάλι. Περίμενε, κράβα. Εντάξει. Πάμε. Τελειώσαν όλα. Τίποτα δεν τελείωσε, μια γρατζουνιά είναι. Σου κόψω το χέρι, είσαι ηλίθιος. Αυτό δεν είναι τίποτα, έχω πάθει χειρότερα. Έλα λοιπόν. Αφού επιμένεις. Τώρα τελείωσε. Τίποτα δεν τελείωσε. Μπορώ ακόμα να σε κλωτσάω. Έλα τώρα, σταμάτα τις βλακίες. Τι να σταματήσω, αφού μπορώ ακόμα και σε κλωτσάω. Έλα κοτά, έλα. Έλα κοτούλα. Φτάνει πια. Τώρα τι έγινε, τελείωσε? Τώρα παραδίνεσαι? Όχι, γιατί να παραδοθώ, θα σε δακώσω μέχρι θανάτου. Τώρα νομίζω ότι τελείωσε. Ώρα να μάθουμε ποιος είσαι. Όχι. Τι σκατά. Εσύ! Ποιος περίμενες να είναι, η θεία μου η χίπισσα. Δεν το πιστεύω ότι εσύ ήσουν αυτός ο καιρό πίσω από όλες αυτές τις υποθέσεις. Δεν τράπηκες καθόλου? Καθόλου. Δεν σεβάστηκες τίποτα? Τίποτα. Ψόφα λοιπόν. Αυτό ήταν λοιπόν. Τελείωσε. Αυτός ο μανιακός δεν θα σκότωσε ξανά αθώους ανθρώπους. Τελικά έχουν δίκιο που λένε ότι για να υπάρχει καλό πρέπει να υπάρχει και κακό. Τι λόγο έχω εγώ τώρα να υπάρχω? Τι λόγο? Τελικά ίσως δεν ήταν τόσο κακός. Ίσως είχε τους λόγους.
Μπορεί να τον κορόιδευμα στο σχολείο. Μπορεί η μητέρα του να του έδινε λίγα λεφτά για χαρτζηλίκι. Δεν ξέρω. Δεν θέλω να πιστεύω, ήταν όλα μάτια. Μάτια. Ρε παλιόπανο, πάλι τα αρχίδια σου ξύνεις. Τι νόμιζα ότι όλα είναι μία υπόθεση, ένας δολοφόνος? Τα ξύνουμε τα αρχίδια μας. Πώς βρεθήκατε εδώ? Πώς βρέθηκα εγώ? Αρχηγός αστυνομίας είμαι εγώ, εντάξει? Και να μην σε ξαναδώ να ξύνεις τα αρχίδια σου. Έλα μαζί μου στο τμήμα, παλιό μου σκύλο, εδώ έχετε κάνει όλα μου εδώ μέσα. Καλά, πού πάτε από εκεί? Εδώ είναι η πόρτα. Ωραία, τε θα μου πεις που είναι η πόρτα, πάλι ο παπάρας, έχω ανεχτεί, δηλαδή το σάκι! Τι συμβανε, δεν το πιστεύω. Πώς γίνεται αφού σας είδα, που πεθαίνατε? Νεκροφάνεια. Νεκροφάνεια! Καλά και τόσο γιατί δεν βοηθάγατε ρε. Σε καμαρώναμε. Μπράβο Τάκη. Πω πολύ χαίρομαι. Αυτό σημαίνει ότι και η κυρία Τσόχα είναι ζωντανή? Όχι, αυτή όντως πεθαίνει. Δηλαδή εγώ τώρα την γλίτωσα. When the moon is in the 7th house and Jupiter aligns with Mars, then peace will guide the planets and love will still start. This is the dawning of the age of Aquarius, the age of Aquarius. Harmony and understanding, sympathy and trust abounding. No more fossils or derisions, golden living dreams of visions, Mystic crystal revelations, and the mind's true liberation. Aquarius. When the moon is in the 7th house and Jupiter aligns with Mars, then peace will guide the planets and love will steer the stars. This is the dawning of the age of Aquarius, the age of Aquarius. No, we ain't talking about no Scorpio.